Κυρία Σδούκου, δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα αν πληρωνόταν αυτός ο μηχανισμός απευθείας από τη Νέα Δημοκρατία και να ξέραμε ποια είναι η συγκεκριμένη σχέση. Εν προκειμένου, το γεγονός ότι μεσολαβεί μία εταιρεία, η Blue Skies, η οποία λαμβάνει κρατικό χρήμα, πληρώνεται από τους Έλληνες πολίτες για να πληρώνεται ο προπαγανδιστικός μηχανισμός της Νέας Δημοκρατίας. Και ταυτόχρονα είναι υπάλληλοι της Νέας Δημοκρατίας. Ο ίδιος ο υπουργός της κυβέρνησης, ο κύριος Κυρανάκης, και επιβεβαιώνει ότι πληρωνόταν με αυτόν τον τρόπο όταν ήταν αναπληρωτής εκπρόσωπος τύπου. Ποια ήταν η εργασία του? Η δραστηριότητα ποια είναι, να λάσουμε? Θα ήθελα να πω το εξής. Δυστυχώς για την κυρία Σδούκου είναι προκλητική η τοποθέτησή της. Διότι αναφέρεται σε ψέματα, σε διαστρέβλωση εκ μέρους της αντιπολίτευσης, σε λαϊκισμό. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το Πασόκ Κίνημα Αλλαγής, μόνο αυτό δεν έχει συμβεί στο επίπεδο της κριτικής των μέτρων. Και επειδή μας προτρέψατε και να σοβαρευτούμε, να σοβαρευτεί η κυβέρνηση σε επίπεδο ευρωπαϊκό, κυρία Σδούκου. Γιατί αναφερθήκατε στο στεγαστικό πρόβλημα. Με συγχωρείτε να ολοκληρώσω και θα τοποθετηθείτε. Με συγχωρείτε πολύ. Αναφερθήκατε και μας προτρέψατε να σοβαρευτούμε. Επειδή αναφερθήκατε λοιπόν σε επίπεδο ευρωπαϊκό και στο επίπεδο της στέγασης, με συγχωρείτε πολύ, δεν σας διέκοψα. Ξέρετε τι συμβαίνει στην Ισπανία και στην Πορτογαλία σε επίπεδο κοινωνικών κατοικιών, κυρία Σδούκου? Γιατί μας καλείτε την αντιπολίτευση να σοβαρευτεί. Θέλετε να μας πείτε πόσα χρήματα οι συγκεκριμένες χώρες έχουν χρησιμοποιήσει από το Ταμείο Ανάκαμψης για την κατασκευή κοινωνικών κατοικιών? Απαντήστε μας εσείς που είστε μια σοβαρή κυβέρνηση λοιπόν, και εμείς είμαστε οι ασόβαροι, πόσα χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης έχει χρησιμοποιήσει η ελληνική κυβέρνηση για κοινωνικές κατοικίες και για το επίπεδο της στεγαστικής πολιτικής. Σας ακούμε λοιπόν. Επειδή η υπόλοιπη Ευρώπη λέτε ότι αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα, σας καλώ λοιπόν, και εμείς είμαστε ασόβαροι και εσείς σοβαροί, να μας πείτε πόσα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης, από αυτό το τεράστιο χρηματοδοτικό εργαλείο που είχε στη διάθεσή της η ελληνική κυβέρνηση, έχετε αξιοποιήσει για να ανακουφίσετε αυτή τη στιγμή τους πολίτες που δεν τα βγάζουν πέρα με το ενίκιο και σε επίπεδο συνολικής στεγαστικής πολιτικής. Πάντως, επειδή επικαλείστε διαρκώς την Πορτογαλία, η Πορτογαλία, αν θέλετε να ξέρετε, έχει μόλις 2% κοινωνική κατοικία. Πολύ λιγότερη από χώρες. Δεν ισχύει το 2% που λέτε. Δεν ισχύει το 2% που λέτε. Είναι όντως χαμηλό, αλλά δεν ισχύει το 2%. Είναι γύρω στο 5%. Πάντως είναι, ναι, δεν ισχύει το 2%. 5 δεν είναι 0 πάντως. Πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι μεταξύ 18 έως 34 ετών ζουν με τους γονείς τους, γιατί υπάρχουν υψηλά νίκια και χαμηλή μισθή. Προφανώς και δεν μας αρέσει αυτή η κατάσταση. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ.